Αμήν. Θέλω να πάμε στον Ιάκωβο, Ιάκωβος 2. I would like for us to turn to James chapter 2. Και να δώσουμε δόξα στον Κύριο μέσα από το λόγο του για αυτό τον όμορφο λόγο. Ιάκωβος κεφάλαιον 2. James chapter 2. Το τελευταίο εδάφιο που είναι το 26. The last verse, verse 26. Διότι καθώς το σώμα χωρίς πνεύματος είναι νεκρόν, ούτω και η πίστη χωρίς των έργων είναι νεκρά. For as the body without the spirit is dead, so faith without works is dead also. Αμήν. Μπορείτε να καθίσετε. You may be seated. Είχαμε αφιερώσει αυτά τα μηνύματα ενάντια στο άγχος, την ανησυχία και στην φοβία. We had dedicated these messages, messages that are the message that is against worry, anxiety and fear. Και έτσι ερχόμαστε τώρα σε αυτό το λόγο που μας δίνει ενθάρρυνση. And so we come now to this word that is giving us encouragement. Ότι ακόμη κι αν ο φόβος σε αγγίξει, that even if fear manages to touch you, όπως μπορεί να έρθει εναντίον μας, as it may come against us, ίσως και πάνω μας, and even on us, αλλά σίγουρα δεν δικαιούται να μπει μέσα μας, ούτε εμείς μπορούμε να τον φιλοξενήσουμε μέσα μας. But of course, he has no right to enter within us, and we don't have the right to welcome it within us. Ο Κύριος Ιησούς είπε στο κατά Ιωάννη 14, the Lord Jesus said in John 14, μη ταρασέστο ημών η καρδία. Let not your heart be troubled. Γι' αυτό τον λόγο, επειδή ο Κύριος είπε μη ταρασέστο, σημαίνει ότι με τη δική του δύναμη μπορούμε να το κάνουμε. And for this reason, because the Lord said, don't let your heart be troubled, means that by His power γιατί we are capable. Ο Κύριος ζει στην καρδιά μας. Because the Lord lives in our hearts. Αλλά όπως η πίστη, κοιτάξτε το σημείο εδώ που τονίζω. Look at the point that I'm stressing. Διότι right καθώς here. Το σώμα χωρίς του πνεύματος είναι νεκρόν, for as the body without the spirit is dead, ούτω και η πίστη χωρίς των έργων είναι νεκρά. So faith without works is dead also. Ο φόβος λοιπόν, so fear, που είναι το αντίθετο της πίστης, which is the opposite of faith, χωρίς έργα είναι νεκρός. Without works is dead. Με άλλα λόγια, μπορεί να έρθει εναντίον μας. In other words, it may come against us. Μπορεί να έρθει πάνω μας. It may come upon us. Αλλά εάν δεν τον δεχτούμε, but if we don't welcome it, θα πεθάνει νεκρός. It, or accept it, θα παραμείνει νεκρός. It will remain dead. Θα πεθάνει και δεν πρόκειται να έχει αποτελέσματα στη ζωή μας. It will die and it won't have results in our lives. Έτσι, αν και μπορεί να νιώθεις φοβισμένος, να νιώθω φοβισμένος, even though you and I might feel frightened, δεν είναι το τέλος της όλης υπόθεσης. This is not the end of the story. Θα πρέπει ο φόβος να εξαφανιστεί αφού πεθάνει. A fear should vanish as soon as it dies. Η πίστη χωρίς των έργων είναι νεκρά. Faith without works is dead. Και ο φόβος χωρίς των έργων είναι νεκρός. And fear without works is dead also. Αν δεν ενεργήσουμε πάνω στον φόβο, θα πεθάνει ο φόβος. If we don't act on fear, then fear will die. Το ότι φοβόμαστε κάτι είναι απόδειξη ότι πιστεύουμε σε κάτι. The fact that we are afraid of something is proof that we believe in something. Και το ότι πιστεύουμε σε κάτι, and the fact that we believe in something, δείχνει όντως ότι πιστεύουμε, έχουμε πίστη σε αυτό που μπορεί να γίνει σε εμάς. It shows that we truly have faith in what may happen to us. Έτσι, ας διαλέξουμε να έχουμε έργα στην πίστη μας, so let's choose to have works in our faith, για να είναι πίστη ζωντανή, so we'll be a living faith, και να μην έχουμε έργα φόβου για να πεθάνει ο φόβος και να είναι νεκρός. And not have works of fear, so that fear will die. Νεκρός φόβος δεν σε ενοχλεί. Dead fear cannot bother you. Αντί να πεθάνουμε εμείς, ας πεθάνει ο φόβος. Instead of us dying, let fear die. Και ξανά πίσω στο κείμενο μας, 1 Πέτρου 5:7. We're going back to our text, 1 Peter 5:7. Και πάσα τη μέρημνα ημών ρίψατε επ' αυτόν, είπε ο Πέτρος, όχι πάνω μου, πάνω του. Casting all your care upon him, says Peter, not upon me, but upon him. Αν ο Πέτρος ήταν η πέτρα, ο βράχος θα έλεγε ρίξετε πάσα τη μέρημνα σας πάνω μου. If Peter was the rock, he would have said, then throw all of your care on me. Αλλά επειδή ο Πέτρος δεν ήταν η πέτρα, ο βράχος, but because Peter was not the rock, αλλά ο Ιησούς Χριστός είναι ο βράχος, but the Lord Jesus Christ is the rock, γι' αυτό και είπε, μη ρίξετε τη μέρημνα σας πάνω μου, ρίψετε τη μέρημνα σας πάνω του. For that reason, he said, don't cast your care on me, but cast it on him. Ο Απόστολος Πέτρος μας έδωσε ένα καλό παράδειγμα
πώς να διακονούμε στα αδέλφια μας. The Apostle Peter gave us a good example of how to minister to our brothers and sisters. Όχι να τους ενθαρρύνουμε ή να τους κάνουμε να νομίζουν ότι εμείς μπορούμε να λάβουμε το φορτίο των προβλημάτων τους. Not to encourage them and make them believe that we can carry on ourselves the burden of their problems. Αλλά να κάνουν αυτό που κάνουμε και εμείς. But they should do what we do. Όλη τη μέρημνα μας ρίχνουμε επί τον Κύριο. We cast all our care on the Lord. Ούτε τη μέρημνα μας δεν μπορούμε να αντέξουμε. Πώς μπορούμε να αντέξουμε τη μέρημνα κάποιου άλλου? We can't even handle our own care. How much more can we handle the care of someone else? Αλλά όλοι μας μπορούμε να ρίξουμε τη μέρημνα μας πάνω στον βράχο των αιώνων, τον Κύριον Ιησούν Χριστόν. But we can all throw or cast our care upon the eternal Rock, the Rock of Ages, the Lord Jesus. Μία μεγάλη προειδοποίηση σε όλα αυτά που είπαμε και την περασμένη φορά. A great warning for all those things that we mentioned last time as well. Είπαμε ένα πράγμα που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι δεν είμαστε εμείς οι burden bearers, αυτοί που είμαστε δυνατοί να κουβαλούμε τα βάρη. We said that we are not meant to be the burden bearers. Όλου του κόσμου πάνω μας. Of all of the whole world on us. Αλλά ο Κύριος είναι ο burden bearer. But the Lord is the one who is the burden bearer. Και είναι ο μόνος που μπορεί να κουβαλήσει όλα τα βάρη όλου του κόσμου. And he's the only one who can carry the weight of the whole world. Και να ξεκουράσει όλο τον κόσμο. And give rest to the whole world. Εμείς αν πάρουμε τα βάρη του κόσμου θα κουράσουμε τον κόσμο. If we take the weight and the burden of the world, we will cause them to be tired instead of making them rest. Θα το φέρω και πιο ύστερα σαν ένα παράδειγμα. I'll bring it up later. Αλλά είναι καλά να το αναφέρουμε και τώρα. But it's good to mention it now. Στα αεροπλάνα, για χρόνια ταξιδεύοντας, traveling for years on airplanes, και όλοι είχατε αυτή την εμπειρία, πιστεύω, and I believe you all had that experience. Ακούγατε που έλεγαν πρώτα οι ενήλικες πάρτε τη μάσκα οξυγόνου. You would hear them say that first the adults should take the mask, the oxygen mask. Τοποθετήστε στο στόμα σας, place it on your mouth, και αρχίστε να αναπνέετε, and begin to breathe, από το οξυγόνο που σας χορηγείται, from the oxygen that is given to you. Και μετά δώστε, βοηθήστε τα ανήλικα παιδιά σας να φορέσουν τη μάσκα. And then help your little children to wear their own mask. Και για καιρό διερωτώμουν γιατί όχι πρώτα να μην βάλουμε τη μάσκα στα μωρά. And for a long time I wondered why we wouldn't put the mask first on the little children. Δεν ακούγεται καθόλου αλτρουιστικό να βάζεις την μάσκα οξυγόνου πρώτα σε σένα και να περιμένει το παιδί. It doesn't sound very altruistic putting the mask, the oxygen mask first on yourself and not your child. Αλλά αν είναι αυτό που μπορεί να σώσει το παιδάκι, ας γίνει, so be it. But if this is the reason that your little child will be saved, then so be it. Και διερωτώμουν γιατί πρώτα ο ενήλικας. And I wonder why should the adult be first. Γιατί αν καθυστερήσεις, because if you are delayed, δεν θα είσαι χρήσιμος να βάλεις τη μάσκα στο παιδάκι. You won't be useful to put the mask to wear the mask. Αν δεν βοηθήσεις τον εαυτό σου, δεν θα μπορείς να βοηθήσεις τον δίπλα σου. If you don't help yourself first, you can't help the person next to you. Εάν δεν ρίψεις τις δικές σου μερίμνες στον Κύριο, δεν μπορείς να φροντίσεις για κανέναν άλλον. If you don't cast your cares first on the Lord, then you cannot take care of anyone else. Και ο τρόπος που θα φροντίσεις κάποιον άλλο, and the way that you will care for someone else, είναι να τον διδάξεις να σταθείς μαζί του, is by teaching them and standing with that person. Να τον βοηθήσεις να μάθει να ρίχνει και ο ίδιος τα βάρη του στον Κύριο. Helping him understand how to cast his own care on the Lord. Είχαμε πει ότι θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ ευσπλαχνικοί όπως ο Κύριος Ιησούς ήταν σε όλους γύρω του. We have said before that we need to be very compassionate as the Lord Jesus was to all people around him. Αλλά ευσπλαχνικός δεν σημαίνει και να λαμβάνω τα βάρη πάνω μου. But being compassionate doesn't mean to put on me all the weight and the burden. Γι' αυτό το λόγο θέλουμε να είμαστε αποτελεσματικοί στους δίπλα μας. And for this reason we want to be effective to people around us. Ένα είναι να είμαστε ευσπλαχνικοί στους γύρω μας. Number one, we should be compassionate to those around us. Και δεύτερο, να τους βοηθούμε να τους παίρνουμε στον Κύριο και όχι σε μας. And second, lead them to the Lord and not to us. Ο Κύριος μπορεί να ξεκουράσει όλο τον κόσμο. Δεν είναι ο Κύριος που έγινε αμαρτία υπέρ ημών. The Lord can rest the whole world. Wasn't it the Lord who became sin for our sake? Άρα την αμαρτία μου μπορώ να τη ρίξω μόνο πάνω στον Κύριο. Όχι πάνω σου, όχι πάνω μου. So I can only throw my sin on the Lord, not on you, not on me. Δεν έγινε ο Κύριος κατάρρευε υπέρ μας. Didn't the Lord become curse for us? Άρα εμείς μπορούμε να ρίξουμε τις κατάρες που ήρθαν πάνω μας πάνω στον Κύριο γιατί έγινε κατάρα υπέρ ημών. Δηλαδή, so we can throw all the curses that were on us, we can cast them on the Lord, because ο Κύριος
Δεν πήρε τις κατάρες πάνω του για να είναι καταραμένος, μη γέννητο. The Lord didn't take all the curses on him so that he will be cursed, God forbid. Πήρε τις κατάρες και την κατάρα πάνω του για να καταδικάσει την κατάρα και να της βάλει ένα τέλος στη ζωή μας. He took it on him so he will put an end to the curses and to curse and he will save our lives. Πήρε τη θέση μας πάνω στο σταυρό. He took our place on the cross. Δεν πήρε την αμαρτία για να γίνει αμαρτωλός, μη γέννητο. He didn't take sin on him so that he will become a sinner. Ποτέ δεν έκανε αμαρτία. The Lord was never a sinner. Ήταν ο τέλειος άνθρωπος. He was the perfect man. Ο τέλειος Θεός. The perfect God. Και πήρε την αμαρτία για να καταδικάσει την αμαρτία. He took sin so he will condemn sin. Και να βάλει έναν τέλος στην αμαρτία στη δική μας ζωή. And put an end to sin in our life. Άρα ποιος είναι ο burden bearer? Αυτός που κουβαλάει, γνωρίζει να κουβαλάει τα βάρη. So who is the burden bearer? The one who knows how to carry the burden. Ο Κύριος. It's the Lord. Αμήν. Άρα είμαστε ευσπλαχνικοί. So we are compassionate. Και ευσπλαχνία σημαίνει να προσεγγίσεις τον πλησίον σου, να τον βοηθήσεις. And compassion means to approach the person next to you to help them. Ούτως ώστε να ξεφορτώσει τα βάρη του στον Κύριο. So that he will unload his burdens to the Lord. Υπάρχει ο κίνδυνος πολλές φορές. There is the danger many times. Να προσπαθήσουμε εμείς να πάρουμε τα βάρη πάνω μας. That we will try to take, the burdens on και το μόνο που θα κάνει αυτό το πράγμα είναι να μας λυγίσει εμάς και να μην μπορούμε να βοηθήσουμε τον δίπλα μας. Είναι να έρθει ασφυξία πάνω μας και να μην μπορέσουμε να δώσουμε οξυγόνο στον δίπλα μας. Πρέπει να δεχτούμε πρώτα την βοήθεια του Κυρίου. We need to first accept the help of the Lord. Να έχουμε την εμπειρία του ότι ο Κύριος παίρνει τα βάρη όντως από πάνω μας. To have the experience that the Lord indeed takes the weight from us. Να αναπνεύσουμε αέρα ελευθερίας. To breathe a breath of freedom. Για να βοηθήσουμε τον δίπλα μας ούτως ώστε να λάβει από τον μεγάλο βράχο της σωτηρίας μας το αιώνιο οξυγόνο της αιώνιας ζωής. To help the person next to us so he will receive the from the eternal one the oxygen of life. Αυτό που μένει μόνο να κάνουμε είναι να λάβουμε την σωτηρία από τον Κύριο, την ελευθερία από τον Κύριο, γιατί τα πήρε όλα πάνω του. What only remains for us to do is to receive salvation and freedom from the Lord because he took it all on him. Καθώς είμαστε, γι' αυτό διακονούμε, πρέπει να διακονούμε. For this reason we need to minister. Εγώ σε εσάς, εσείς στους άλλους, μεταξύ μας ο ένας τον άλλο. I to you and you to others and collectively one to another. Στην οικογένεια μας, στη φυσική, στην οικογένεια μας, στην πνευματική. Our natural and spiritual families. Για να μπορέσουμε να είμαστε αποδοτικοί θα πρέπει πρώτα να διακονούμε δίχως άγχος, ανησυχία και φόβο. To be able to be effective we need first to be able to minister without worry, anxiety and fear. Πρώτα απ' όλα θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας κατά νουν, θα πρέπει να έχουμε πρώτα απ' όλα. First of all we need to have in mind ότι διακονούμε πρώτα στον Κύριο. That we first minister to the Lord. Μπορούμε να διακονήσουμε στον Κύριο. Can we minister to the Lord? Πράξεις 13 μας λέει ότι ναι, ενίστευον και διοικώνουν εις τον Κύριο. Μπορούμε να διακονούμε στον Κύριο. Acts 13 says that I was fasting and ministering to the Lord, so yes, we can minister to him. Άρα, ο πρώτος λόγος για τον οποίο πρέπει να είμαστε ελεύθεροι από ανησυχία, άγχος και φόβο. So the very first reason why we need to be free of worry, anxiety and fear. Είναι για να διακονούμε στον Κύριο αποδοτικά και αποτελεσματικά. Is to be able to minister to the Lord effectively. Μόνον τότε ο Κύριος λαμβάνει πολύ δόξα και πολύ ευχαρίστηση. Only then the Lord will receive much pleasure and enjoy. Και καθώς θέλουμε να είμαστε χρήσιμοι σε όλους γύρω μας. And as we want to be useful to everyone around us. Θα πρέπει να αποβάλουμε την ανησυχία, το άγχος και τη φοβία. We need to cast out worry, anxiety and fear. Θα πρέπει να είμαστε ευσπλαχνικοί στους γύρω μας. We need to be compassionate to those around us. Θα πρέπει να γνωρίζουμε τι σημαίνει κόλαση για να μην πάει κανένας άλλος στην κόλαση. We need to know what hell really means so that no one else will go to hell. Όχι ότι επειδή βγήκαμε εμείς από την κόλαση και είναι γραμμένα τα ονόματα μας στο βιβλίο της ζωής να ξεχάσουμε αυτούς που κατευθύνονται στην κόλαση, γιατί οι περισσότεροι κατευθύνονται στην κόλαση. Not because we came out of hell we should forget about the other ones who are heading towards hell because the majority of people are heading towards hell. Απλά θα πρέπει
να είμαστε ξύπνοι και επάγρυπνοι. We need to be awakened to the fact and vigilant. Στο να μην χάσουμε την ευσπλαχνία για αυτούς που κατευθύνονται στην κόλαση. That we shouldn't lose our compassion towards the people that are heading towards hell. Για αυτούς που βρίσκονται μέσα στα δεσμά της ασθένειας, της φτώχειας, της έλλειψης, της θλίψης. Those who are found in the shackles of depression and lack. Αλλά καθώς διακονούμε σε αυτούς που πενθούν, πονούν, υποφέρουν. But as we minister to those who are mourning and they are suffering. Ένα πράγμα να έχουμε κατά νου. We should have one thing in mind. Μία μεγάλη προειδοποίηση. One great warning. Ποτέ μην κάνεις το λάθος να επιτρέψεις να φύγει η χαρά του Κυρίου από τη ζωή σου. Never make the mistake to allow the joy of the Lord to leave your life. Ό,τι και να συμβαίνει. No matter what is happening. Διότι εάν χάσεις τη χαρά του Κυρίου. Because if you do lose the joy of the Lord. Έχασες τον σκοπό της ζωής σου. Then you lost the purpose of your life. Θυμάμαι ένα πολύ καλό παράδειγμα. I remember a very good example. Για κάποιον πολύ ευσπλαχνικό αδερφό. Of a very compassionate brother. Που λέγεται Bill Weiss. Who is called Bill Weiss. Είναι αυτός που έγραψε το βιβλίο 23 Minutes in Hell. 23 λεπτά στην κόλαση. He's the man who wrote the book called 23 Minutes in Hell. Πώς ξέρει ότι ήταν 23 λεπτά στην κόλαση? How did he know that it was in fact 23 minutes? Είδε το ρολόι πριν. Και είδε το ρολόι μετά. He looked at his watch before and he looked at it right after. Και η σύζυγος του επίσης. And his wife also. Και είχε αυτή την εμπειρία που τον έκανε να μιλάει συνέχεια για την κόλαση. And he had this experience that caused him to speak continuously about hell. Και δεν ξέρω αν έχω δει πιο ευσπλαχνικό άνθρωπο από τον αδερφό Bill Weiss, καθώς διακονεί για την κόλαση. And I don't think I've ever seen a more compassionate person than this brother when he ministers and speaks about hell. Δηλαδή για να αποφύγει ο κόσμος να πάει εκεί. So that people will avoid going to hell. Γιατί είχε γευτεί την κόλαση για να προειδοποιήσει άλλους. Because he had tasted hell in order to warn others. Συγκεκριμένα είναι ο μόνος αδερφός που τον έχω δει να λέει αστηρίζει ό,τι λέει πάνω σε εδάφια, τόσα πολλά εδάφια. In fact, he's the only brother that I've heard basing everything that he says on verses. Και όπως είχα ακούσει μια φορά κάποιον άλλον που είχε πει το εξής. As I've heard someone else before say. Στην κόλαση δεν υπάρχει φωτιά. In hell there's no fire. Γιατί εγώ όταν πήγα στην κόλαση είχα την εμπειρία να πάω στην κόλαση, δεν είδα φωτιά. Because when I had the experience of going to hell, I didn't see any fire. Άρα, επειδή εγώ δεν είδα στην εμπειρία μου, δεν είδα φωτιά στην κόλαση, δεν υπάρχει φωτιά στην κόλαση. So because in my experience I didn't witness fire in hell, then there is no fire in hell. Άσχετα αν λέει η Βίβλος, ο Λόγος του Θεού, εκεί που το πυρ δεν σβαίνεται. Despite that the fact that the Bible says that it's the place where fire never quenches. Και σκόλιξ δεν σταματά να κατατρώγει. And the worm doesn't stop to eat up. Άρα πάμε με τον Λόγο του Θεού και όχι με τις εμπειρίες των ανθρώπων. So we go according to the word of God and not the experiences of people. Ο αδερφός Bill Weiss μέσα σε αυτή τη μεγάλη του ευσπλαχνία για να μιλάει στον κόσμο για να αποφύγει την κόλαση. Brother Bill Weiss in his great compassion towards the people causing him and urging them to avoid going to hell. Ειδικά στα πρώτα χρόνια άρχισε να χάνει τη χαρά της σωτηρίας του. Especially in the first years he began to lose the joy of his salvation. Δεν είναι και λίγο πράγμα, λίγη εμπειρία να γευτεί κάποιος κάτι τέτοιο. It's not a minor thing for a person to taste something like that. Και να ξέρεις ότι τόσος πολλοί κόσμος πάει στην κόλαση. And to know that so many people are heading towards hell. Μήπως εμείς δεν γνωρίζουμε ότι τόσος πολλοί κόσμος πάει στην κόλαση? Is it that we are not aware that so many people are heading towards hell? Πείτε μου ποιο είναι η ισορροπία. Tell me what is the balance. Ποια είναι η ισορροπία στη συγκεκριμένη περίπτωση? What is the balance in this situation? Κλαίτε με τα κλαίοντων, λέει ο Λόγος του Θεού. Mourn with those who mourn, says the word of God. Χαίρετε με τα χαιρόντων. Rejoice with those who rejoice. Τι σημαίνει κλαίτε με τα κλαίοντων? What does it mean mourn with those who mourn? Εάν το πάρουμε κατά γράμμα εκτός γραφής και κειμένου, εκτός του πνεύματος της γραφής. If we take it by the letter apart from what the out of the context of the Bible. Και αν η κόλαση είναι αιώνια. And if hell is eternal. Θα πρέπει να αρχίσουμε να πενθούμε και να κλαίμε από τώρα. We need to start to lament and to mourn from now. Και να πάμε στον ουρανό. And go to heaven. Και να είμαστε γεμάτοι από κατάθλιψη. And be full of depression. Και να είμαστε γεμάτοι από πόνο. Be full of pain. Γιατί άλλοι είναι στην κόλαση. Because other people are in hell. Δεν μου λέτε όταν εμείς είμαστε στον ουρανό. Can you tell me when we are in heaven? Δεν θα είναι άτομα στην κόλαση αιώνια. Won't there be people eternally in hell? Τι θα γίνει με την ευσπλαχνία μας? What will happen with our compassion? Ο Κύριος λέει θα σβέσει
όλα τα δάκρυα από τα μάτια μας. Πένθος δεν θα υπάρχει. The Lord says that he will remove the tears from our eyes. There will be no mourning anymore. Επειδή δεν το αντέχουμε. Because we're not capable of bearing this. Δεν μας έκανε ο Κύριος για την κόλαση. The Lord did not create us for hell. Αλλά ότι και μας έκανε για να αντέχουμε το βάσανο να σκεφτόμαστε ότι κάποιος είναι στην κόλαση. And he didn't even create us to be able to bear the fact that someone is in hell. Δεν μπορούμε να το αντέξουμε. We cannot bear that. Ποια είναι η ισορροπία? What is the balance? Θα κλαίμε για πάντα, θα πενθούμε για πάντα? Will we cry and mourn eternally? Όχι. No. Ο Κύριος νοιάζεται και θα πρέπει να μάθουμε εμείς δεν είμαστε ο Θεός και εμείς δεν μπορούμε να αντικαταστήσουμε τον μεγάλο Θεό στη ζωή κανενός ανθρώπου. The Lord cares and we need to understand that we cannot substitute God in anyone's life. Τώρα είμαστε όλοι αναγεννημένοι και σίγουρα ποτέ δεν θα πει κάποιος εγώ είμαι ο Θεός. Σίγουρα. And of course we are all born again and we cannot say that I am God. Αλλά όταν ενεργούμε με έναν τρόπο ότι εμείς θα λύσουμε τα προβλήματα όλου του κόσμου. But if we act in an attitude that we can solve the problems of the whole world. Τότε παίρνουμε την θέση του Κυρίου. Then we take God's place. Και εγώ έκανα το λάθος πολλές φορές, είχα την εμπειρία αυτού του γεγονότος να χάσω τη χαρά του Κυρίου για τα πολλά προβλήματα που μάστιζαν τους αδερφούς. And I've done that mistake many times, carrying all the problems that were torturing brothers and sisters. Αλλά ούτε τους άλλους μπορούσα να βοηθήσω, ούτε εμένα. But I wasn't capable of helping others, neither myself. Τι έμαθα να κάνω σε όλα αυτά τα χρόνια, λοιπόν. So what did I learn to do throughout all these years? Έλεγα και σε μερικές φορές όταν αδερφοί μου έλεγαν, θα αντέξεις να σου πω αυτά τα προβλήματα. Sometimes when brothers will tell me, are you think you'll be capable to bear it if I tell you all these problems? Ρίξε τα πάνω μου και εγώ θα τα ρίξω πάνω στον Κύριο. Δεν πρόκειται να τα αφήσω πάνω μου. Δεν μπορώ να σε βοηθήσω. I used to say cast it on me and I'll cast it back to the Lord because I don't have the power to help you. Όχι με την έννοια ρίψε τα προβλήματα σου πάνω μου. Not in the sense of throw your problems on me. Αλλά μοιράσου τα προβλήματα. Νιώσε ελεύθερος. Μίλησε. But share your problems. Feel free to share. Αλλά και εσύ και εγώ θα πρέπει να ρίξουμε όλοι μας τα προβλήματα μας στον Κύριο. Ένας είναι ο Θεός, ένας είναι ο burden bearer. But both Κύριος. You and I need to throw our burden to the Lord because He is the only burden bearer. Άρα σήμερα είναι ο καιρός να ανησυχήσουμε με την καλή έννοια, να φροντίσουμε να μην πάει κανένα στην κόλαση όσο το δυνατόν αφημών, να μοιραστούμε τα καλά λόγια του Ευαγγελίου. So today is the day for us to take care of others, to share the gospel so that no one, everyone will avoid going to hell. Ευσπλαχνία, ναι. Yes, to compassion. Τι θα κάνουμε στον ουρανό? What will we do in heaven? Πώς θα είμαστε αιώνια? How will we be eternally? Μέσα σε αιώνια χαρά ή άγχος, ανησυχία, λύπη, στεναχώρια, φόβο? We will be in eternal joy or eternal worry, anxiety and fear. Τι θα χαιρόμαστε, τη χαρά της σωτηρίας μας? What will we rejoice in, the joy of our salvation? Ή θα λυπούμαστε για την απώλεια της σωτηρίας των άλλων ανθρώπων, ή θα υποφέρουμε μάλλον. Or will we suffer because of the loss of other people? Όχι. Θα πρέπει να λέμε πάντοτε η χαρά του Κυρίου είναι η δύναμη μου. We always need to say the joy of the Lord is my strength. Προσέξτε γιατί δεν πρέπει με τίποτα να χάσουμε τη χαρά του Κυρίου. Notice why we should never lose the joy of the Lord. Αν φύγει η χαρά, έφυγε και η δύναμη. If joy leaves, then strength leaves as well. Η χαρά του Κυρίου πάντα γεννά δύναμη. The joy of the Lord always bursts for power. Διότι η δύναμη του Κυρίου πάντοτε κατοικά. Κατοικεί μέσα στην χαρά του Κυρίου. Because the power of the Lord always dwells in the joy of the Lord. Θα το ξαναδούμε και αυτό πιο ύστερα. We will see that further on. Νεεμίας 8:10. Nehemiah 8:10. Και μην λυπήστε. And don't be sorrowful. Διότι η χαρά του Κυρίου είναι η δύναμη σας. Because the joy of the Lord is your strength. Η ισχύ σας. It's your strength. Αλλά προσέξτε, λέει πρώτα, μην λυπήστε. But notice, first of all, it says, don't be sad, don't δεν be είπε, λυπάστε και η χαρά του Κύριου είναι η δύναμή σας. He didn't say, be grieved and the joy of the Lord is your strength. Μα ο αδερφός μου έχει προβλήματα. But my brother has problems. Εγώ έχω προβλήματα. Well, I have problems. Για να δεν είναι κανένας από εσάς που δεν έχει προβλήματα. Is there anyone who doesn't have problems? Όλοι μας έχουμε προβλήματα. We all have problems. Τι θα κάνουμε όμως? But what will we do? Ναι, ο αδερφός μου έχει προβλήματα. Ναι, εγώ έχω προβλήματα. Yes, my brother has problems. I have problems.
Αλλά δεν πρόκειται να δοξολογήσω τα προβλήματα μου, ούτε τα προβλήματα σου, ούτε τα προβλήματα μας. But I will not glorify my problems, your problems or our problems. Γι' αυτό στην ώρα της λατρείας και της δοξολογίας, so during the time of praise and worship, έχουμε τη χρυσή ευκαιρία, we have the golden opportunity, με τη χαρά του Κυρίου, with the joy of the Lord, να λατρεύσουμε τον Κύριο, to worship the Lord, να αγνοήσουμε τα προβλήματα μας, to ignore our problems, να τα αφήσουμε στην άκρη, to leave them aside. Όχι ότι δεν υπάρχουν ή να εξασκούμε στρούθο καμιλισμό, να χώνουμε το κεφάλι μας μέσα στην άμμο. Not act like, an ostrich. Like an ostrich hiding our head in the ground, acting like there's no problems. Σαν να δεν υπάρχουν προβλήματα. As if there's no problems. Όχι, around. Παρόλα τα προβλήματα, ο Κύριος αξίζει όλη τη δόξα και την τιμή και την προσκύνηση και την λατρεία και τη δοξολογία. Despite all the problems, the Lord is worthy of our glory, of the praise and worship. Τα δαιμόνια που είναι δαιμόνια, το πιο άσχημο πράγμα στον κόσμο. The demons that are demons and they're the ugliest thing in the world. Και ούτε φανταστείτε ότι ο Κύριος μας λέει ούτε να τα φοβάστε. And the Lord tells us you shouldn't be afraid of them. Ούτε να σας πιάνει φόβος, ούτε άγχος, ούτε ανησυχία λόγω των ακαθάρτων δαιμονίων ή του διαβόλου. And you shouldn't be caused to feel worry, anxiety or fear because of the unclean spirits, the demons and the devil. Να τα επιτιμάτε, να τα εκβάλλετε. You need to condemn them and to cast them out. Rebuke them. To rebuke them. Να και μην κάνετε το λάθος να στηρίξετε τη χαρά σας στο ότι νικήσατε τον διάβολο και τα δαιμόνια. And don't make the mistake to base your joy on the fact that you managed to rebuke and to cast out the devil and the demons. Αλλά μάλλον χαίρεστε, διότι τα ονόματα σας εγγράφησαν εις βίβλον εν ουρανής. But much more rejoice because your names were written in the book of life in heaven. Με άλλα λόγια, θα πρέπει να επιθυμίζουμε τον εαυτό μας κάθε στιγμή. In other words, we need to remind ourselves in every given instance. Ό,τι και να συμβαίνει. That no matter what happens. Σε όλους μας. To all of us. Γιατί είμαστε όλοι στην ίδια βάρκα. Όλοι κοπηλατούμε μαζί. Because we are all in the same boat. Όλοι αντιμετωπίζουμε επιθέσεις άγχους, ανησυχίας και φοβίας. We are all experiencing attacks of worry and anxiety. Και συγκεκριμένα όλοι η λύπη, η κατάθλιψη, η φοβή, η ανησυχία. And specifically fear and sadness and anxiety. Όλη η λύπη είναι αποτέλεσμα της φοβίας. These are all results of fear. Γι' αυτό είπαμε, πίστη χωρίς έργα είναι νεκρά. That's why we said faith without works is dead. Αλλά και φόβος χωρίς έργα είναι νεκρός. But fear without works is και dead. Ο διάβολος προσπαθεί να μας καταβάλει επειδή ήρθε λίγος φόβος πάνω μας. And the devil begins to oppress us because a little bit of fear came on us. Φαίνεται ότι είναι το τέλος όλων των πραγμάτων. It appears that it's the end of everything. Είναι τόσο πραγματικός ο φόβος. Fear is so real. Ανατριχαστικός. Μπορείς να νιώσεις ανατριχύλα και μπορεί να νιώσεις αυτή την απέσια αίσθηση του φόβου που παγώνεις. And you might feel this appalling sense of fear where you go cold. Αλλά you freeze from fear, αλλά δεν είναι το τέλος όλων των πραγμάτων εάν δεν ενεργήσεις πάνω σε αυτή τη φοβία. But it's not the end of all things if you don't act on this fear. Εάν δεν διδεχτείς αυτή τη φοβία, if you don't accept this fear, θα πεθάνει αγέννητη. Then it will die before it comes to birth. Η αμαρτία εκτελεστής αγέννα των θάνατων. Sin that is executed is a birthing fear. Αλλά η αμαρτία, αν δεν ενεργήσεις πάνω στην αμαρτία, η αμαρτία θα σε δελεάσει. But if you don't act on sin, it's going to draw you. Αλλά εάν δεν ενεργήσεις με την αμαρτία, but if you don't act with sin, θα πεθάνει αγέννητη. It will die before it comes to birth. Είναι οι μόνες εκτρώσεις που είναι νόμιμες ενώπιον του Θεού. These are the only legal abortions before the sight of the Lord. Οι μόνες εκτρώσεις είναι οι εκτρώσεις της αμαρτίας από τη ζωή μας. The only abortions allowed are the abortion of sin from our life. Σύμφωνα με τον λόγο του Θεού στον Ιάκωβο. Based on the word of God in James. Η έκτρωση των μικρών παιδιών, αγέννητων μωρών και γεννημένων μωρών, όπως εφτάσαμε τελευταία να γίνονται. The abortion of unborn children and children that have been born yet in these days. Είναι η μεγαλύτερη, πιο ηχτρή, στιγνή δολοφονία. It's the worst kind of murder. Στα πιο αθώα πλάσματα που υπάρχουν πάνω στη γη. Against the most innocent creatures in this life.
Άρα λοιπόν δεν θα πρέπει να επιτρέπουμε την αμαρτία στη ζωή μας. So we shouldn't allow sin in our life. Δεν θα πρέπει να ενεργούμε βάσει της αμαρτίας που μας δελεάζει. We shouldn't act based on πειράζει, εναντιώνονται σε μας. Is tempting us and coming against us. Θα πρέπει να πεθάνει αγέννητη αμαρτία. It needs to die before it's born. Και ο φόβος θα πρέπει να πεθάνει αγέννητος. And δηλαδή δεν θα στηρίξω τις επόμενες ενέργειες μου βάσει του φόβου μου. And I shouldn't base my actions based on my fear. Αλλά θα πρέπει να εκβάλω τις φοβίες μου. But I need to abort to reject my fear. Νιώθετε πιο καλά όταν μιλώ για τις φοβίες μου? Do you feel much better when I speak about my own fear? Τις φοβίες μας, τις φοβίες σου, your fear, όλους μας, all of us. Όλοι μας έχουμε επιθέσεις. We all face attacks. Ποτέ μην νομίσεις ότι κάποιος είναι πέραν του, είναι ο ανάγκηχτος, δεν μπορεί να τον αγγίξει ο φόβος. Never think that any person is the untouchable one, untouchable from fear. Και πάλι Ψαλμός 56:3. And again Psalms 56:3. Και όταν φοβηθώ, όχι αν φοβηθώ, και όταν φοβηθώ. In what time I am afraid, not if I am afraid. Θέλω ελπίζει επί σε Κύριε. I will trust in Thee, Lord. Άρα πήγαινε όπως είσαι στον Κύριο. So go to the Lord as you are. Δεν είναι αργά, μην νιώθεις κατάκριση. Δεν είναι το τέλος του κόσμου. Δεν είναι το τέλος της υπόθεσης. Don't feel condemnation. It's not the end of the world. It's not the end of the story. Μην βλέπεις ότι εγώ έπεσα και ο αδερφός μου στέκεται. Don't think, well, my I fell, but my brother is still standing. Ποιος θα μπορούσε από μας να σταθεί δίχως αυτόν που μας στείνει στητούς πάνω, which, which τον one Κύριον of us would be able to stand without the one who causes us to stand, the Lord απόλυτα Jesus κανένας Christ. Μας. Absolutely no one. Ποιος είμαι εγώ να κρίνω κάποιον που έπεσε μία και δύο και τρεις και τέσσερις και πέντε και έξι και εφτά φορές? Who am I to judge a person who has fallen one and two and three and countless times? Αλλά ο Κύριος λέει ο δίκαιος και τάκησαν πίπτει πέσει και πάλιν θέλει σηκωθεί. The Lord says that the righteous, even if he falls seven times, then he will stand back again. Νομίζω είναι στο Μιχαία 5:7. I believe it's Micah 5:7. Που λέει μη χαίρεσαι η εχθρά μου, η εχθρά μου. Where it says don't rejoice against me, my enemy. Και αν έπεσα και πάλιν θέλω σηκωθεί. Even if I have fallen, I will stand up again. Στο όνομα του Κυρίου Ιησού Χριστού. In the name of the Lord Jesus Christ. Το ζήτημα είναι να μην παραμένω πεσμένος και να το απολαμβάνω μέσα στην αμαρτία, παραδείγματος χάρη. The matter is, αυτό είναι καταδικαστέο. It's for me to not fall in sin and to enjoy it. This is not right and we should condemn that. Αλλά αναγωνίζουμε. But we need to fight. Αλλά λέω στον Κύριο, θέλω να ελευθερωθώ. But if you're telling the Lord, Lord, I want to be free. Θέλω να είμαι ελεύθερος από την αμαρτία. I want to be delivered. Αν βλέπω τον αδερφό μου ότι αγωνίζεται, αλλά πέφτει, αναγωνίζεται και θέλει, θα πρέπει να σταθούμε μαζί του. If I see that my brother is fighting and he wills to stand, then we should stand with them. Αμήν. Αλλιώς όλοι μας αξίζουμε την προειδοποίηση του Κυρίου όταν περπατούμε μέσα στην αμαρτία. Or else we all deserve the warning of the Lord when we are walking in sin. Αλλά θα πρέπει να λάβουμε επιτέλους στα χέρια μας την υπόθεση και να πούμε έχουμε την εξουσία και τη δύναμη στο όνομα του Κυρίου Ιησού. But the time has come to take matters in our own hands and say that we have the authority in the name of the Lord Jesus. Αυτός ο απέσιος φόβος. That this appalling fear. Ανατριχαστικός φόβος που με κάνει να παγώνω. The kind of fear that causes goosebumps and causes me to παραλύει. Freeze. That paralyzes me. Θα πρέπει να φύγει από πάνω μου. Δεν θα ενεργήσω βάσει του φόβου που ήρθε πάνω μου. Θα ενεργήσω βάσει της πίστης που είναι μέσα μου. I will not act according to the fear that is in me, but only, but I will act according to the faith that is in me. Αμήν. Δόξα στον Κύριο. Εάν και ήρθε πάνω μας, δεν έχει χώρο μέσα μας. Even if it came on us, it has no place in us. Ξανά, η μεγάλη προειδοποίηση από τον Κύριο σε όλους μας. Once again, the great warning of the Lord towards us all. Ό,τι και να συμβαίνει. No matter what is happening. Να είσαι πολύ προσεκτικός, ευσπλάχνικος, το είπαμε, το υπογραμμίσαμε, τριπλή υπογραμμίση. Be very careful, be compassionate, we have triple underlined it. Να είμαστε πολύ ευαισθητοί σε αυτούς που περνάνε δύσκολες στιγμές. We need to be very sensitive with those who are going through hardship. Ποτέ όμως μην κάνεις το λάθος να επιτρέψεις να φύγει η χαρά του Κυρίου από τη ζωή σου, ό,τι και να συμβαίνει. But never allow the mistake to allow the joy of the Lord to leave your life, no matter the circumstance. Γιατί αυτό να βγάλω. Μιχαίας 7:8. It's Micah 7:8. 7-8, όχι 5-7, 7-8, Μιχαίας 7-8. Micah 7-8.
Είναι από τα αγαπημένα εδάφια της γυναίκας μου. It's one of the favorite verses of my wife. Το έχεις μπροστά σου. Είναι Μιχαίας 5, είναι Μιχαίας 7-8. Ας το διαβάσουμε. Μη χαίρεσαι η έχθρα μου, η έχθρα μου, και αν έπεσον, θέλω και πάλι σηκωθεί. You shouldn't rejoice against me, my enemy, even if I have fallen. Και μου άρεσε το τέλος, ξαναπέστε το τέλος. Και αν εκάθισα εν σκότη, even if I am sat in darkness, the Lord will be my light. Ο Κύριος θελήστε φως μου. The Lord will be my light. Αν όλα είναι σκοτεινά και δεν βλέπω τίποτα. Even if everything is dark around me and I can't see. Αν δεν υπάρχει επαναρμική αναλαμπή ελπίδας φωτός. If there is not even a single spark of hope and light. Αν δεν φαίνεται τίποτα στον ορίζοντα. If I can see nothing in the horizon. Ο Κύριος θα με κάνει να δω, είναι το φως μου. The Lord will cause me to see, He is my light. Μη χάσεις ποτέ τη χαρά του Κυρίου. Never lose the joy of the Γιατί αυτό θα σε καταστήσει απόλυτα τρωτό και ευάλωτο. Because this will cause you to become vulnerable. Και θα σε κάνει την πιο εύκολη λία στον διάβολο για να σε διαλύσει. Δεν το θέλεις αυτό το πράγμα. And make you the easiest prey to the devil to destroy you. Αν το αντιληφθείς αυτό, θα γλιτώσεις τη ζωή σου. If you realize that, you will save your life. Και τη ζωή τόσων πολλών άλλων γύρω σου, στο περιβάλλον σου, so you που μπορείς να βοηθήσεις, help, έχοντας την χαρά του Κυρίου μέσα σου ολοζώντανη. Όταν κηρύττω το Λόγο του Θεού, God, θα πρέπει να αφήσω τα προβλήματά μου ή την φοβία μου ή την ανησυχία μου να μου κάνουν dictate, να μου υπαγορεύσουν. Should I allow my fear and my problems to dictate? Πώς θα κηρύξω τον Λόγο του Θεού? The way that I will minister and preach the word of God? Πώς θα δοξολογήσω τον Κύριο? How I will praise the Lord? Irrespective of ό,τι και να συμβαίνει, irrespective of, η λατρεία μας θα πρέπει να είναι πάντοτε ολοζώντανη και γεμάτη με χαρά του Κυρίου. Πάντοτε. Our worship and prayer should always be fully full of life and joy of the Lord. Τώρα, αν το ακούς αυτό, now, if you hear that, εγώ δεν είμαι ο τέλειος άνθρωπος, μακράν απέχω, ούτε το καλό παράδειγμα, ούτε σε αυτή την περίπτωση. I am not the perfect man and I'm far off this. Δεν θέλω να δοθεί αυτή η έννοια, σκέψη. Ελπίζω να το κάνω ξεκάθαρο. Απλά λέω ότι δεν δικαιούμαι να αφήσω την ανησυχία, το άγχος και τη φοβία worry, fear, and anxiety, να μου υπαγορεύσουν πώς πρέπει να κηρύξω το Λόγο του Θεού ή να δοξάσω τον Κύριο. To dictate the manner of how I will preach the word of God and how I will praise and worship the Lord. Αυτό σημαίνει ότι δεν σημαίνει ότι όλα πάνε καλά για να κηρύττω έτσι. This doesn't mean that everything is going well for me to preach this way. Αλλά όλα θα πάνε καλά στο όνομα του Κυρίου Ιησού Χριστού. But all will be well in the name of the Lord Jesus. Αμήν. Θα πρέπει να πούμε, θα θέλω να σε κάνω να, όχι να νιώσεις κατάκριση, να αντίθετα, να επαναστατήσεις ενάντια στον διάβολο. I don't want to cause a condemnation to you, but instead of that, I want to cause you to rebel against the devil. Εάν είναι κάποιος να επαναστατήσει εναντίον του, if there's someone to rebel against, επαναστάτησε ενάντια στον διάβολο. Rebel against the devil. Διάβολε, ό,τι και να περνώ, όπως και να νιώθω, θα δοξάσω τον Κύριο. No matter how I'm feeling and no matter what I'm going through, I will glorify the Lord. Θα σταθώ μαζί σου. I will stand with you. Please, στάσου μαζί μου. And please stand with me. Όταν λέτε προσευχές θέλω ποιμένα, και εγώ χρειάζομαι προσευχή. When you're saying pray for the pastor, I also need προσεύχεστε να μην κηρύξω το άγχος μου, τη φοβία μου. Pray that I will not preach with my fear and my anxiety. Προσεύχεστε να κηρύξω ελεύθερα.
Pray that I will preach freely. Εσύ θα σταθείς μαζί μου, έτσι. You will stand with me, correct? Για να μπορέσω να δοξολογήσω τον Κύριο. So that I will be able to glorify the Lord. Και εγώ θέλω να σταθώ μαζί σου. But I want to stand with you also. Για να σου πω, λάτρευσε τον Κύριο. And tell you, worship the Lord. Δοξολόγησε τον Κύριο. Glorify the Lord. Άξιος είναι ο Κύριος. The Lord is worthy. Μα λύπησα τον Κύριο. But I've grieved the Lord. Μη συνεχίσει να τον λυπάς. Then don't continue to grieve him. Ας ενεργήσουμε με έναν τρόπο που δείχνουμε Σατανά θα σπάσουν τα δεσμά. Από τη ζωή μου. Let us act in a way that we will tell the devil, devil, the shackles will break from my life. Πότε θα έρθει η ώρα να μην έχουμε μισές συναθρήσεις? When will the time come for us not to have half services? Αλλά σωστές συναθρήσεις. But full services. Ας το κάνουμε practice τώρα. Let's practice it now. Μην βλέπεις κανένα γύρω σου και να νομίζεις ότι αυτός είναι καλύτερος σου γιατί ξέρει να δοξολογεί. Εξάλλου μπορεί να είναι υποκριτής και να μην το ξέρεις καν. Don't look at people around you μπορεί εγώ να είμαι υποκριτής και να μην το καταλαβαίνεις. Μπορεί να σε ξεγέλασα εγώ που ξέρεις. Don't look at people around you thinking that they're better than you. Maybe that person is a hypocrite. Maybe I'm a hypocrite and you haven't realized it yet. Πώς και δεν ακούσα αμήν τώρα. How come I didn't hear amen now? Αυτό είναι το επικίνδυνο να λες συνέχεια αμήν. Αμήν, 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 αμήν. The dangerous thing when you continue to say amen. Μόλις είπε ο ποιμένας, πού ξέρεις ότι αν εγώ δεν είμαι υποκριτής και σε ξεγέλασα, αμήν, αμήν, αμήν. Αλλά εγώ μπορώ να σε ξεγελάσω. Δεν θέλω να σε ξεγελάσω. Γιατί φοβούμαι τον Κύριο. Γι' αυτό, δόξα στον Κύριο. For that very reason. Φοβούμαι τον Κύριο. I fear the Lord. Αλλά άνθρωπος μπορεί να σε ξεγελάσει. A man can fool you. Εγώ μπορώ να σε ξεγελάσω, εσύ μπορεί να με ξεγελάσεις. I can fool you, you can fool me. Κανένας μας δεν μπορεί να ξεγελάσει τον But Κύριο. But no one can fool the Lord. Τους υποκρίτες, ας τους στην άκρη, μην ασχολείσαι μαζί. Set aside the hypocrites, don't worry about them. Εάν ο διάβολος σου λέει ότι έπεσες. If the devil tells you that you fall, κοίταξε πόσα προβλήματα έχεις. That you fell, look at all the problems κοίταξε that you τι αντιμετωπίζεις. Look at what you're dealing with. Αδέρφια μου, όπως λέμε εις πολλά πτέωμεν άπαντες. My brothers and sisters, when we say that we are to be blamed for many, many things, many things. Με τον ίδιο τρόπο υπάρχουν σε όλους μας πολλά προβλήματα. In the same manner, there's a lot of problems. Και ποιος δεν έχει προβλήματα σε αυτή τη ζωή? Who doesn't have problems in this life? Αυτή η ζωή είναι προβληματική. This life is problematic. Αλλά η ζωή στο Χριστό δεν είναι προβληματική. But life in Christ is not problematic. Άρα μπορούμε μέσα από όλα αυτά τα προβλήματα και με την εναντίωση του κόσμου. So we are able through all of this problems and the opposition of the world. Μπορούμε να ευαρεστήσουμε τον Άγιον Θεό. We can please the Holy Lord. Και να πούμε Κύριε, ζω διαπίστως. Σε αυτόν τον κόσμο. And say, Lord, I live through faith in this world. Δεν νιώθω I don't feel να λατρεύσω like worshiping the Lord. Δεν νιώθω να κηρύξω. I don't feel like preaching. Οι πιο ευλογημένες συναθρήσεις, οι κηρύγματα, έγιναν όταν δεν ένιωθα να κηρύξω το λόγο του Θεού. The most blessed sermons and services happened when I wasn't feeling like. Και πρέπει να με τραβάει η γυναίκα μου δευτερόλεπτα πριν αρχίσει η συνάθρηση. Να μου λέει μπορείς να το κάνεις, μπορείς. And my wife had to push me seconds before the service began. Και να βγαίνω πάνω στον άμβονα και να μην έχω τίποτα. Και εκεί να ανοίγεται η παρουσία του Θεού και η δύναμη του Θεού. Γι' αυτό θέλω να σε ενθαρρύνω. Στο όνομα του Κύριου Ιησού Χριστού, εσύ και εγώ μαζί μπορούμε να βαδίσουμε διαπίστεως. Όχι δια της όψεως. I want to encourage you that you and I can go and walk by faith and not through sight. Εσύ και εγώ μαζί θα λατρεύσουμε τον Άγιον Θεό. You and I together we will worship the Holy Lord. Εσύ και εγώ μαζί θα τιμήσουμε τον Άγιον Θεό. You and I together we will honor the Holy Lord. Εσύ και εγώ μαζί θα αλλάξουμε τη δύναμη και τη χαρά του Κυρίου που είναι μέσα μας. You and I together we will shout out the joy and the power of the Lord that is within us. Λάβε θάρρος, αδερφέ μου, αδερφή μου, λάβε θάρρος. Δεν ξέρω ποια κάμερα είναι τώρα, όποια και να είναι, μία, δύο, τρεις, σας κάνω όλες τις τρεις κινήσεις, αλλά δόξα στον Κύριο, αυτή την ώρα, από όπου και να μας παρακολουθείς, αυτά τα λόγια ήταν και για σένα. Right now, from wherever you're watching us, these words were for you. Ήταν και για μένα και για όλους μας. They were for me and for all of us. Ας λατρεύσουμε τον Άγιον Θεό. Let us worship the Holy Lord. Ας τιμήσουμε τον Άγιον Κύριο, συγχαιρεθούμε. Let us honor the Lord and let us stand up. Υψώσε τα χέρια σου στον Άγιον Θεό. Lift up your hands before the Lord. Πατέρα, μας βλέπεις όλους μας αυτή τη στιγμή. Father, you can see all of us right now.
Ο λόγος σου λέει μέσα στην αδυναμία μας. Lord, your word says that in our weakness. Διεκνύεται τελεία η δύναμη η δική σου. Lord, your power is being made perfect. Καμιά φορά με ανησυχεί, επειδή με ενδιαφέρει να έχω καλή μαρτυρία στον. Στους γύρω μου, στον κόσμο, στην εκκλησία. Because I want to have a good witness to people around me in the church and out there in the world. Και ίσως να θέλουμε όλοι μας να είμαστε τελειομανείς, να θέλουμε να είμαστε πραγματικά από καλό σκοπό. And we all want to be perfectionists out of a good reason. Μα αν ο αδερφός μου με δει ότι λύγησα. But what if my brother sees that I've yielded? Και τι θα αποδειχθεί? And then what will be proven? Ότι είμαι και εγώ άνθρωπος. That I'm also human. Αυτό θα αποδειχθεί. That's what will be proven. Αμήν. Δεν είμαστε εκκλησία που λατρεύει ούτε την ταπέλα της, ούτε τον ποιμένα, ούτε κανέναν άνθρωπο, αλλά λατρεύει τον Κύριο και μόνο. We are a church that only serves and worships the Lord alone. Αγαπούμε τον Κύριο όλη μας την καρδιά. We love the Lord from all of our hearts. Και είναι ο μόνος που θέλουμε να υψωθεί. And He's the only one that we want to be magnified. Στο όνομα του Κύριου Ιησού. In the name of the Lord Jesus. Για λίγη ώρα ελεύθερης λατρείας και δοξολογίας. A free time of praise and worship. Υψώσε τα χέρια σου. Lift up your hands. Και άρχισε να λατρεύεις τον Κύριο. And begin to worship the Lord. Μέσα από την καρδιά σου. From within your heart. Κύριε, σε ευχαριστώ, Άγιε Θεέ μου, για αυτό το πνεύμα της δοξολογίας και της λατρείας. My holy Lord, I thank you for the spirit of praise and worship. Σε ευχαριστώ, Πατέρα, που εγείρεις μέσα μας το φοβερό πνεύμα της πίστης. Lord, I thank you for raising within us this mighty spirit of faith. Μη χαίρεσαι, η εχθρά μου. Don't rejoice against me, my enemy. Κι αν έπεσα και πάλι θέλω σηκωθεί. Even if I've fallen, I will stand up again. Κι αν κάθισα σε τόπο σκοτεινό. And if I've sat down in a dark place. Ο Κύριος είναι το φως μου. The Lord is my light. Και πάλι θα δω φως. And again I will see light. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Lord, we thank you. Που σήμερα μας ανορθώνεις όλους. So that you raise us up again. Πέραν και πάνω από όλα τα προβλήματα. Beyond all of our problems. Πέραν και πάνω από όλο το άγχος που κυκλοφορεί γύρω μας στο περιβάλλον μας. Over and beyond the worry and the anxiety. Πέρα από την ανησυχία, ανησυχία για αρρώστιες, πανδημίες, επιδημίες, φτώχεια, έλλειψη. Over and beyond the worry of the pandemic, of sicknesses, of lack and poverty. Κύριε, μέσα από όλα αυτά θέλουμε να διακηρύξουμε. Δεν βαδίζουμε δια της όψεως, αλλά δια της πίστεως. Lord, from within all of this, Lord, we want to declare that we don't walk by sight, but by faith. Λάβε δοξολογία, Θεέ μου. Lord, receive praise and worship. Μέσα από λαών που θέλει να σε λατρεύσει. From within the hearts of people that long to worship you. Νιώσε ελεύθερα. Feel free. Συνέχισε να λατρεύεις τον Αγιόν Θεό. Continue to worship the Holy Lord. Ψαλούμε. We are singing to the Lord. Με όλη την καρδιά. Με όλη την καρδιά μου. Σωτήρα βασιλιά. Ψάλλω και ύμνο τη δόξα σου. Ξανά με όλη την καρδιά μου. Με όλη την καρδιά. Σωτήρα βασιλιά μου, ψάλλω και ύμνο τη δόξα σου. Πατέρα μου ουρανιέ, Χριστέ μου θαυμαστέ, παράκλητέ μου Άγιε, αιώνια Θεέ. Εσένα θα υψωθώ, εσένα θα ενώ, εσένα θα δοξάνω και θα σε προσκυνώ. With all my heart, with all my heart, with all my soul, I will praise you, Lord. Breath I breathe.
και ύμνο τη δόξα σου. Αμήν, θέλω να ξέρω στον Κύριο, θέλω να σε δοξάζω, Κύριε. Θέλω να σε δοξάζω. Το θέλω μόνο μου, το είναι Άγιε Θεέ μου. Θέλω να σε δοξάζω. Θέλω να σε δοξάζω και να ξονώσαι. Θέλω να σε δοξάζω, θέλω να σε δοξάζω, θέλω να σε δοξάζω και να ψωνόρεστε τις Jesus, I want to Jesus, praise you. I want to praise you. My Jesus, I want to praise you and exalt your name on high. My Jesus. Jesus, I want to praise you. Jesus, I want to praise you. Jesus, I want to praise you and exalt your name. Σε ευλογούμε. Σε ευλογούμε και με Θεόν μπροστά σου στεκόμαστε. Είσαι εσύ ο Θεός μας και εμείς ο λαός σου. Σ' αγαπούμε και σε σένα Χριστέ μου ερχόμαστε. Με χαρά να σου δώσουμε εδώ. Η χάρη του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, η αγάπη του Θεού Πατέρα και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος πάντοτε με όλους εσάς. Αμήν. Δόξα στον Κύριο.